Γεια σας, είμαι ο Γιάννης από GreekGameNet και σήμερα είμαι εδώ για να κάνω ένα tutorial για ένα plugin το οποίο βρίσκεται στο Minecraft και ονομάζεται Lockite. Ναι, Lockite. Το plugin αυτό σας βοηθάει πώς να σας το πω, να ασφαλίσετε ένα σεντούκι, μια πόρτα, ώστε να μην μπορεί να ανοίξει κάποιο σεντούκι και να σας πάρει τα πράγματα ή να σας ανοίξει την πόρτα και να μπει σπίτι σας να σας τα χαλάσει, τέλος πάντων. Λοιπόν, πρώτα θα σας δείξω με το σεντούκι τι μπορείτε να κάνετε. Αρχικά βάζουμε το σεντούκι εδώ μέσα, βάζουμε το σεντούκι εκεί πέρα και έπειτα χρειαζόμαστε ταμπέλα και μπορούμε ή να πατήσουμε δεξί κλικ στο σεντούκι και να μπει μόνη της η ταμπέλα στο σεντούκι, ή αλλιώς μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα την ταμπέλα και να γράψουμε private και από κάτω το όνομά σας, έτσι ακριβώς όπως βλέπετε. Και τώρα μπαίνει. Βλέπετε εδώ κάτω you have claimed the container of GRPS Threaded War, το οποίο είναι το όριμά μου στο Minecraft αυτό. Λοιπόν, τώρα για μια πόρτα. Πείτε ότι έχουμε φτιάξει το σπίτι μας ή κάτι άλλο, οτιδήποτε τέλος πάντων, και θέλουμε να μπαίνουμε μόνο εμείς αυτό. Βάζουμε την πόρτα και μπορούμε να βάλουμε είτε εδώ πέρα το private μας, είτε από μέσα σε αυτή την κάτω μεριά, ή μπορούμε να τη βάλουμε από πάνω σε αυτό εδώ το σημείο με το private. Λοιπόν, για την iron door τώρα μπορούμε, δεν γίνεται, γίνεται, κάνουμε την ίδια ακριβώς διαδικασία. Βάζουμε μια ταμπέλα εδώ πέρα με το private, ή άμα θέλουμε εδώ πέρα, ή μπορούμε μέσα, ή μπορούμε άμα θέλουμε να το κάνουμε να είναι μέσα το private, ας πούμε εδώ πέρα, εδώ ακριβώς. Ναι, ας βάλουμε αυτό εδώ. Το έκανα λίγο σαλάτα, ναι, τέλος πάντων. Ναι. Ναι. Αυτό ήταν το tutorial για το plugin Lockite. Μπορεί να κάνω και για κανένα άλλο plugin tutorial, δεν ξέρω. Ελπίζω να σας κάλυψα. Αυτά. Ήμουν ο Γιάννης από GreekGameNet, συγγνώμη. Θα τα πούμε σε άλλο βιντεάκι όταν θα κάνω. Γεια σας.